πολλά γνώριμα πρόσωπα και πάρα πολλά νέα. Αναμενόμενο βέβαια, έτσι, με την ειδική του Χριστού. Εγώ θα τα πιάσω και βλέπετε πληθαίνουμε στο 3 θα είμαστε παραπάνω, θα είμαστε 9. Δεν θα μιλάμε. Απλά είναι ευχαριστώ θέλω να πω και σε ένα μαγαζί και το Μιχάλη που μας φιλοξενεί. Και να είστε καλά. Και εδώ θα μαθαίνουν όλα τα παιδιά και το βιβλίο. Τώρα σειρά, να το πάρω πίσω και κάνω με αυτό. Ένα χειροκρότημα για τις εκδόσεις Κολυδάρη. Κάνω πιο δυνατό. Είναι ο εκδότης του Έγκατο. Δεν τα λέμε. Είναι ο εκδότης του Έγκατο, οπότε πρέπει να το στηρίξετε και να στηρίξει το βιβλίο. Γιατί χωρίς στήριξη από τον εκδοτικό, το βιβλίο δεν μπορεί να σταθεί μόνο του. Λοιπόν, θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Θα μιλήσω πολύ λίγο, θα σου πω δύο κουβέντες για την λογοτεχνία του φανταστικού, στην οποία έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια. Ως άνθρωπος του βιβλίου από τότε που ήμουν παιδί. Πόσοι από εσάς έχετε σχέση με την λογοτεχνία του φανταστικού, είτε ως συγγραφείς είτε ως αναγνώστες? Πολύ. Είσαστε πολύ όντως, πέμπτο περίπου, αλλά είστε πολύ σε σχέση με το γενικό αναγνωστικό κοινό. Λοιπόν, για να καταλάβετε τι συμβαίνει, η λογοτεχνία του φανταστικού είναι περίπου το 1% των πωλήσεων βιβλίου στην Ελλάδα. Αυτό όμως δεν ανταποκρίνεται στην παραγωγή. Δηλαδή, η παραγωγή βιβλίων φαντασίας είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με αυτό που απορροφάει το αναγνωστικό κοινό, γιατί δεν είναι μόνο οι Έλληνες συγγραφείς, είναι και τα μεταφρασμένα βιβλία. Οπότε καταλαβαίνετε τι έχει να αντιμετωπίσει το Έγκατο, ήδη δεύτερο βιβλίο και έχει και μέλλον μέχρι το 7, έτσι. Σωστά. Χρόνια θα μας βλέπετε. Στην ελληνική αγορά η λογοτεχνία του φανταστικού θεωρείται παραλογοτεχνία. Είναι κάτι το οποίο τα τελευταία χρόνια κάπως έχει ατονίσει και έχει σπάσει. Κατά τη γνώμη μου, αδίκως. Τα προβλήματά της είναι άλλα. Αδίκως γιατί υπάρχει μια τεράστια λογοτεχνική παράδοση πίσω από αυτό το τομέα. Θα σας πω μόνο δύο παραδείγματα. Το πρώτο είναι κάτι που όλοι γνωρίζετε. Τι είναι η Ιλιάδα? Είναι ένα έπος φαντασίας. Εκτός και αν πιστεύετε ότι κατεβαίνουν και πολεμάνε. Οπότε είναι ρεαλιστικό βιβλίο. Ένα παράδειγμα από την παγκόσμια λογοτεχνία είναι ο Φάουστ του Γκέτε. Ένα τεράστιο κολοσσιαίο έργο, ένα από τα τελευταία έργα που έχουν γραφτεί ποτέ. Και ας έμειναν ολοκλήρωτο. Κατεβαίνει ο διάβολος και γίνεται άνθρωπος και Χριστοφελής κλπ. Στην Ευρώπη και στην Αμερική, οι προηγουμένες λογοτεχνικά χώρες, Γερμανία, Αγγλία, χρησιμοποιούν τη λογοτεχνία του φανταστικού για να βάλουν την νεολαία στο βιβλίο. Ένα παράδειγμα είναι η Δήμητρα, ας πούμε. Πού είσαι Δήμητρα? Τώρα είναι το παγωτό της εκεί από πίσω. Πώς θα την βάλεις στον χώρο του βιβλίου? Θα την βάλεις φυσικά να το διαβάσεις για μαγισούλες, για νεραϊδούλες, για εξωτικά. Μπορεί να κάνεις καλύτερα. Λοιπόν, πέρα από αυτό, το ουσιώδες, κατά τη γνώμη μου, πρόβλημα της ελληνικής λογοτεχνίας του φανταστικού είναι, για να το πω πολύ κοντροκομμένα, το χάλι της. Είναι κακής ποιότητας. Τα τελευταία χρόνια γίνονται σημαντικές προσπάθειες από αξιόλογους λογοτέχνες να αναπτυχθεί. Το πρόβλημα δημιουργήθηκε από τη στιγμή που άρχισαν οι αντιγραφές. Δηλαδή έκανε τη μεγάλη επιτυχία ο Τόλκιν, καταπληκτικά έργα, έκανε μεγάλη επιτυχία ο Μάρτιν, καταπληκτικά έργα. Προφανώς έχετε δει το Game of Thrones, ελάχιστο όμως έχει διαβάσει το Μάρτιν. Είναι πολύ μεγάλος συγγραφέας, γράψει καταπληκτικά βιβλία. Και όλοι οι Έλληνες, όχι όλοι, πολλοί Έλληνες συγγραφείς προσπάθησαν να αντιγράψουν αυτά. Τώρα έχουμε τη μόδα που δεν πολύ τραβάει τώρα τελευταία. Του romance fantasy, διάφορα τέτοια πράγματα τα οποία ουσιαστικά υπάρχουν ελληνική λογοτεχνία κακέκτυπο κάποιου
πολύ πολύ καλών έργων. Χρειαζόμαστε προσπάθειες. Το έγκατον πρέπει να συμπεριληφθεί σε αυτές τις προσπάθειες για να δείξουμε ότι η λογοτεχνία του φανταστικού μπορεί να έχει και στην Ελλάδα φωνή. Θέλει και από την πλευρά των αγνωστών πολύ καλή ενημέρωση και αυτό που λέμε το ψάξιμο, και από την πλευρά των συγγραφέων πάρα πολύ δουλειά. Και θα σας πω και το τελευταίο, για να το έχετε υπόψη σας, γιατί όλοι, ας πούμε, έχουμε κάποια πράγματα στο μυαλό μας, όπως έχουν τα τελευταία πολλά χρόνια διαμορφωθεί. Περίπου μέχρι το 1800, όλοι μέχρι τότε δηλαδή, η ευρωπαϊκή λογοτεχνία του φανταστικού έπαιρνε στοιχεία από την ελληνική παράδοση. Προφανώς νομίζετε ότι ο Βρικόλακας είναι τα δόντια. Ο Βρικόλακας αυτός εμφανίζεται 1800 κάτι. Μέχρι τότε κυριαρχούν στην ελληνική λογοτεχνία οι Έλληνες Βρικόλακες, οι οποίοι είναι μερικιατοί. Προσπαθήστε να ανακαλύψετε την καθαρό Έλληνη λογοτεχνία του φανταστικού. Δεν έχω τίποτα με το Στεφεκίν, αλλά έλεγα και με το Μέιν και το τι κρύβεται στα δάση του Μέιν. Υπάρχουν δάση στην Ελλάδα, υπάρχουν στη Μεσόγειο, υπάρχουν ράιδες προσωπικά, υπάρχουν πολλές ιστορίες. Να ανακαλύψετε ιστορίες του ελληνικού φάνταση, όπως το Έγκατο, γιατί μόνο έτσι μπορεί να πάρει πνοή αυτή η λογοτεχνία. Όσοι δεν τη διαβάζετε, μην τη φοβάστε. Δεν είναι κάτι τρελό. Η λογοτεχνία του φανταστικού ουσιαστικά με συμβολισμούς δίνει τη ζωή μας. Το τι είμαστε, μπορεί να υπάρχει ένα τέρας, αλλά το τέρας είναι όχι αυτό που θα βγει από την εικόνα. Κάποιοι κάνουν από την εικόνα όμως, είναι ένα βοηθητικό κόσμο, δεν το ξέρουν ότι δεν υπάρχουν τέτοια τέρατα. Αλλά οι κίνδυνοι στην πραγματική ζωή έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Και αυτό ακριβώς κάνει η λογοτεχνία του φανταστικού, τα αποτυπώνει. Οι δυστοπίες ειδικά σου δείχνουν, καλά τα λέω, τις δυστοπίες. Σου δείχνουν αυτό που έρχεται σε προειδοποιείο, δημιουργώντας μια εικόνα που είναι πιο φαντασιακή, αλλά απέχει ένα κλικ από την πραγματικότητα. Αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να απολαύσετε την παρουσίαση και να διαβάσετε το Έγκατο. Γεια σας, τι κάνετε. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Λιάκος. Είμαι σκηνοθέτης και γνωρίζω τον Χρήστο χρόνια και ήμουνα εκεί πέρα για τα βιβλία όταν τα πρώτα έκανε drafts κτλ. Και σήμερα θα σας μιλήσω λίγο για τα βιβλία από την οπτική μεριά και από την κινηματογραφική μεριά κατά μία έννοια. Δηλαδή πώς μπορούν αυτές οι ιστορίες να γίνουν εικόνες και οπτικές ιστορίες. Δεν ξέρω πώς έχετε διαβάσει το πρώτο, οπότε θα έχετε λίγο μια εικόνα της ιστορίας. Αυτά που θα πω θα πω για το δεύτερο περισσότερο, αλλά το κόνσεπτ είναι αυτό, δηλαδή πώς μπορεί αυτή η ιστορία να αποτυπωθεί σε μια οθόνη περισσότερο. Η ιστορία αυτή έχει κάτι το πολύ ιδιαίτερο και από άποψη σενάριου και από άποψη εικόνας, από την εξής άποψη. Είναι ένα έπος, γιατί είναι μεγάλη ιστορία σε μέγεθος και μεγάλων διαστάσεων και σε όλη αυτή τη διαδικασία της ιστορίας έχουμε μια τραγική ηρωίδα η οποία κάνει κυριολεκτικά μια κατάβαση μέσα σε χώρους ανίκιους και χώρους του τρόμου και του φόβου. Και αυτό που είναι ωραίο στην ιστορία και μπορεί να γίνει οπτικά είναι ότι ο φόβος, το βιβλίο και ο τρόμος είναι πράγματα που είναι πολύ ρευστά στην ιστορία. Δηλαδή είναι πρόσωπα, είναι χαρακτήρες, είναι διαστρεβλωμένες εικόνες, είναι βίαιες εικόνες, βίαιοι άνθρωποι. Πράγματα που κλωτσάνε πολύ και κλωτσάνε στη σκέψη, στη φαντασία και κλωτσάνε και στην εικόνα. Και πώς αυτά τα ρευστά πράγματα αντιπροσωπεύουν ένα φόβο για τον καθένα, το φόβο που έχει μέσα του, όχι αναγκαστικά αυτό που βλέπει μπροστά του. Οπότε,
αυτό το βιβλίο οπτικά δείχνει την ιστορία με έναν πολύ ωραίο τρόπο όσον αφορά τους χώρους. Δηλαδή, κάθε χώρος στο βιβλίο αυτό ακούγεται λίγο κλισέ, αλλά κάθε χώρος είναι σαν χαρακτήρας στο βιβλίο. Έχει λόγο ύπαρξης και η αρχιτεκτονική του και η λειτουργία του υπάρχει εκεί πέρα για να ενισχύσει αυτό που θέλει κάθε φορά ο Χρήστος να κάνει στην ιστορία. Δηλαδή, μπορεί σε έναν χώρο να είμαστε πιο ήρεμοι, σε έναν άλλο χώρο να τρέχουμε, να υπάρχει άγχος, υπάρχει ομίχλη, καταλημμένοι οικισμοί, υπάρχουν παζάρια, υπάρχουν φρούρια, υπάρχει ανάβαση, κατάβαση, όλα αυτά έχουν μια δραματουργία η οποία για μένα έχει πολύ ενδιαφέρον σαν ιστορία και πώς θα το αποτύπωνες αυτό οπτικά. Πιστεύω ότι είναι ένα βιβλίο εικόνων πολύ, δηλαδή έχει και ένα βαθιά πυρήνα σαν ιστορία, αλλά και οπτικά από τον τίσιμο των χαρακτήρων και την περιγραφή τους μέχρι την περιγραφή των χώρων και την αρχιτεκτονική των χώρων, πιστεύω ότι κάθε ανάβαση, κάθε κατάβαση, κάθε μετάβαση, τα πάντα έχουν ένα νόημα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στο βιβλίο, όπως θα περιγράφει ο Χρήστος δηλαδή, και τίποτα δεν θα ήταν τυχαία αποτυπωμένο. Μέσα σε όλα αυτά, αν προσθέσουμε στην αφήγηση και κάποιους χαρακτήρες όπως είναι, ας πούμε, ο Ρέμπους, για όσους θα καταλάβετε τι εννοώ, είναι ένας χαρακτήρας που λειτουργεί λίγο σαν μια σκηνοθετική φωνή μέσα στο βιβλίο. Είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος δημιουργεί μια ατμόσφαιρα με τον λόγο του. Δηλαδή, μέσω αυτού του χαρακτήρα ο Χρήστος μπορεί και κατευθύνει και αποπροσανατολίζει πολλές φορές το κοινό και τον αναγνώστη. Αν αυτό το αποτυπώναμε σε μια ταινία, θα το αποτυπώναμε με ένα πολύ ενδιαφέρον τρόπο ηχητικά. Γιατί το βιβλίο αυτό για μένα έχει και μια ηχητική αξία. Δηλαδή, αν είχα αυτό το χαρακτήρα, ας πούμε, να μου δημιουργεί κάτι ανίκιο στον τρόπο που μιλάει και περιγράφει και υπάρχει εκεί για τον θεατή ή αναγνώστη, θα δημιουργούσα μια ατμόσφαιρα ανίκαια γύρω από αυτόν. Ένα λίγο ambient στοιχείο και στον τρόπο που μιλάει και στον τρόπο που ακούγεται όταν μιλάει ο χώρος γύρω από αυτόν. Και γενικά, για μένα είναι μια ιστορία και ένα βιβλίο η οποία, έτσι όπως αποτυπώνει τις αισθήσεις, δηλαδή κυρίως την εικόνα, αυτό που μου αρέσει είναι ότι υπάρχει πάντα μια αστάθεια και μια ρευστότητα στην πραγματικότητα και στο τι είναι αληθινό και τι όχι. Δηλαδή, βλέπουμε μέσα πολύ φρικτά πράγματα να συμβαίνουν μπροστά στο χαρακτήρα μας, στην πρωταγωνίστριά μας, και μερικές φορές αμφισβητούμε όπως και η ίδια αν αυτό που βλέπουμε συμβαίνει όντως ή δεν συμβαίνει. Αυτό είναι ένα σεντούκι θησαυρού, να το πω έτσι, για έναν άνθρωπο που κάνει οπτικές ιστορίες, γιατί κυριολεκτικά σου ανοίγει τον δρόμο να δημιουργήσεις κάτι ρευστό μπροστά σου, το οποίο θα μπορεί να αποδώσει ένα νόημα για κάθε άνθρωπο που το βλέπει δικό του και ατομικό, και αυτό το βρίσκω πολύ χρήσιμο και όμορφο σε μια ιστορία. Και πιστεύω όντως ότι όποιος διαβάζει το βιβλίο καταλαβαίνει τα στέρεα νοήματα που υπάρχουν εκεί πέρα και αυτά που υπάρχουν επίτηδες και για τον λόγο που υπάρχουν, αλλά ο καθένας μετά παίρνει και κάτι δικό του με βάση αυτά που βλέπει και τις εμπειρίες του. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και κάποια σταθερά μοτίβα, πιστεύω, που αποτυπώνονται στην ιστορία, τέλος πάντων, για να δώσουν μια σταθερότητα. Δηλαδή, και ένα από αυτά θεωρώ ότι είναι ο φακός που κουβαλάει η πρωταγωνίστρια, το οποίο είναι ένα εργαλείο και όπλο ταυτόχρονα πάρα πολύ σημαντικό για την ιστορία, το οποίο το χτίζει σιγά σιγά και αποτελεί ένα πυλώνα σταθερότητας για το χαρακτήρα. Αυτό στο κινηματογράφο λέγεται prop, δηλαδή το αντικείμενο που χρησιμοποιεί κάποιος. Και γενικά, κάνοντας τότε συζητήσεις με τον Χρήστο και τα λοιπά για το πώς θα αποτυπωνόταν αυτό το βιβλίο, εγώ αυτό που έλεγα στον Χρήστο και πιστεύω αδιαφυσβήτητα, είναι ότι αυτή είναι μια ιστορία η οποία θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα, το εύκολα δεν εννοώ σε πρόληψη διαδικασία, εννοώ σαν νοοτροπία, να γίνει μία ταινία ή μία σειρά σε μορφή animation. Για όσους ξέρετε, δηλαδή να μην είναι κανονικοί ηθοποιοί που παίζουν με σάρκα και μπροστά,
να είναι σχεδιασμένο, γραφιστικό και οι ηθοποιοί να είναι φωνές μόνο. Γιατί έχει μέσα εικόνες και σκηνικά τα οποία χρωματικά, γεωγραφικά, αρχιτεκτονικά θα μπορούσαν για μένα τέλεια να αποτυπωθούν με ένα σχέδιο και όχι με ένα σκηνικό αναγκαστικά. Και επειδή το animation είναι κάτι το οποίο στην Ελλάδα δεν το έχουμε, υπάρχουν μικρές προσπάθειες, αλλά δεν είναι αναπτυγμένο γιατί είναι πολύ ακριβό και δεν είναι εύκολο να ασχοληθεί κανείς. Πιστεύω ότι κάποιες τέτοιες ιστορίες που έχουν τόσο πολύ να δώσουν και από άποψη ιστορίας και από άποψη εικόνων, θα πρέπει να γίνει κάποια στιγμή ένα πολύ σοβαρό άλμα, ώστε κάποια στιγμή τέτοιες ιστορίες, τέτοια σενάρια, ας το πούμε, να μπορούν να γίνουν πραγματικότητα και στην Ελλάδα να φέρουμε και αυτή τη μορφή τέχνης προς τα εμάς. Και εγώ κάθε φορά που διαβάζω το βιβλίο, το κάνω εικόνα στο μυαλό μου πραγματικά. Και έτσι όπως είναι, ο Χρήστος έχει δώσει πάρα πολύ λεπτομέρεια στην εικόνα, γιατί και ο ίδιος ασχολείται και με την εικόνα, ζωγραφίζει το βιβλίο, κάνει ο ίδιος τα σχέδια, τα γραφιστικά. Και πιστεύω για μένα αυτός είναι ένας λόγος που είναι από τα μοντέρνα βιβλία τα οποία ξεχωρίζουν, γιατί δεν είναι μια βαρετή κλασική αφήγηση, είναι μια αφήγηση εμπειρίας. Δηλαδή, διαβάζεις το βιβλίο και μπαίνεις μέσα και καταλαβαίνεις και νιώθεις αυτά που νιώθει ο χαρακτήρας, αυτά που βλέπει ο χαρακτήρας, αυτά που βιώνει ο χαρακτήρας. Και για μένα το επόμενο βήμα θα ήταν να φτάσει, και το εύχομαι στο Χρήστο κάποια στιγμή, να γίνει αυτό μια παραγωγή οπτική, κινηματογραφική, τηλεοπτική ή οτιδήποτε. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσω να μιλώ για τον Αργύρη Χριστομάχο. Τον γνώρισα πριν 5 χρόνια σε μια εκδήλωση του Λογοτεχνικού Συλλόγου Λίνος, όπου βραβεύτηκε από την πρόεδρο Όλγα Καριανοπούλου σε ένα πανελλήνιο διαγωνισμό ποιήσης ανάμεσα σε 1.500 περίπου συμμετέχοντες. Νέος και με δυναμισμό, αμέσως φάνηκε άνθρωπος που βασίζα η δουλειά του να ακουστεί, να κριθεί και να διακριθεί. Έτσι παγιούσα την πρώτη μου άποψη και την εμπλούτησα γνωρίζοντάς τον όλο και καλύτερα, με επιπλέον θυσία. Δηλαδή, υπομονή, οργάνωση και εξαντλητική δουλειά. Από τις πολλές ώρες συζητήσεις μάτια έχω προσπαθήσει να το πείσω να μην είναι πάντα τόσο προσεχής και λεπτομέρειες, ειδικά όταν έχει να κάνει με ανθρώπους. Είχε ήδη ολοκληρώσει το έκτο του βιβλίου, όλα ποιητικές συλλογές, και ξαφνιάστηκα μια μέρα όταν μου ανακοίνωσε ότι ασχοληθεί με το μυθιστόρημα. Το ρώτησα αν το έχει σκεφτεί καλά. Όταν μιλάμε για ποιήση, μιλάμε για τέχνη χαμηλού ρίσκου, όπου όλα επιτρέπονται και όλα μπορούν να εναιρεθούν, καθώς η ασάφεια είναι συχνή. Δεν υπάρχει αποτυχία στην ποιήση και είναι μια τέχνη που μπορεί να συμβαδίσει τον υπόλοιπο βίο σου. Οικογενειάρχες άνθρωποι με πιεστικές επαγγελματικές υποχρεώσεις προλαβαίνουν στον ελάχιστο ελεύθερο χρόνο του να σκαρώνουν με στιχάκια ιδέες και συναισθήματα που την επόμενη μέρα ίσως να είχαν ξεχάσει. Δεν την υποβαθμίζω, παίρνω το μέσο όρο. Το μυθιστόρημα όμως θέλει πειθαρχία, προσήλωση, συνέπεια στη ροή της αφήγησης, έρευνα, και τελειώνοντας ένα βιβλίο, την αποτυχία του κανείς δεν θα στην πει. Απλά θα χαθεί χαμένο μέσα στον έντυπο συμπερτό αυτά τα βουνά από στίβες εκκλωτέντων που και να θέλει κανείς δεν το φτάνουν 10 ζωές να τα διαβάσει. Μετά από χρόνια ακόμα και να το μετανιώσει είναι αργά, για να πάει στο χαμένο χρόνο πίσω. Χρόνο που στέρισε από τους δικούς ανθρώπους, τους φίλους, τον εαυτό σου, τον ίδιο. Το είχε σκεφτεί καλά, του είπα. Και τι μυθιστόρημα είναι αυτό? Είναι, μου είπε, κάτι που πρέπει να κάνω. Κάτι που το βλέπω στον ύπνο μου συνεχώς και δεν μπορεί να μου βγει από το μυαλό. Μια κοπέλα βασανισμένα από μωρό παιδί καταλήγει να γίνει πιόνι της πιο εγκληματικής οργάνωσης του κόσμου. Διασμία μέσα στον ίδιο της το μυαλό. Αυτό μου είπε και μετά μου ξετήριξε την αληθινή ιστορία, η οποία είχε ακουστεί σε λίγο στην Αμερική τη δεκαετία του 80 και πάνω σε αυτή βασίστηκε για να συνδέσει τον πυρήνα του έγκατο.
είναι ένα μυθιστόρημα συνολικής έκτασης 325.000 λέξεων γύρω στις 1.200 σελίδες, με γεγονότα που δεν λαμβάνουν χώρα παρά μόνο μέσα στις 24 ώρες. Είναι σπασμένο σε 7 κομμάτια, 7 βιβλία δηλαδή, και αν προσέξετε τα οπισθόφυλλα, στο καθένα αναγράφονται και ώρες. Στο πρώτο και η ημερομηνία. Το πρώτο εκδόθηκε τον Γενάρη πέρσι και τώρα μόλις το δεύτερο που παρουσιάζομαι. Τώρα εγώ θα σας πω για όλο το έγκατο συνολικά. Ο Αργύρης έχει πάρει ένα ρίσκο μεγάλο, παρότι η αφήγηση σε κρατάει, γιατί είναι οι ιδιαίτεροι, οι χαρακτήρες και τα γεγονότα πανωτά και οι διάλογοι ιδιόμορφοι. Τα στοιχεία για την πρωταγωνίστρια δίνονται με το σταγονόμετρο. Παρότι βλέπουμε τα πάντα μέσα από τα μάτια της και ακούμε τις σκέψεις, μας δίνει νέες υποψίες, μας κινεί την περιέργεια, αλλά όλες οι αποκαλύψεις δεν γίνονται παρά στο τέλος πριν την τελική αναμέτρηση. Το μοτίβο δεν είναι καμία παγκόσμια πρωτοτυπία, το λέω και με συγχωρήσει. Έχω ξαναπαιχτεί σε βιβλία, σε κόμικ, στο κινηματογράφο. Αυτό είναι το ρίσκο του. Εκείνο όμως που το σώζει, εκείνο με το οποίο θεωρώ ότι καταφέρει να ενταχθεί το έργο του σε μια πλειάδα αληθινά μοναδικών αναγνωσμάτων, είναι το ύφος του. Είναι ζωντανό, τόσο ζωντανό που ακόμα και την αργό κάποιων προσώπων δεν επεξηγεί, ούτε κρύβει τους σταγμούς της γλώσσας, τα σαρδάμ, τα ευτράπελα, που όλοι μπορεί να κάνουμε καθημερινά, ούτε τα αντιφατικά συναισθήματα, ούτε ακραίες σκηνές. Όλα βρίσκονται εκεί μέσα, δοσμένα ακριβώς όπως βιώνονται από μια 24χρονη έξυπνη κοπέλα. Τη στιγμή που βιώνονται χωρίς καμιά επεξεργασία, και αυτό είναι δύσκολο. Σπανίζουν οι γραφείς που δεν λογοκρίνουν τον εαυτό τους μέσα από το δικό τους πρίμα. Τελειώνοντας, για να μην σας κουράσω, δεν θα συνιστούσα αυτό το βιβλίο σε υπερευαίσθητους ή κάτω το 18, όχι γιατί είναι γεμάτο από ανησυχητικές και ενοχλητικές σκηνές, κάθε άλλο, αλλά επειδή αυτές οι ελάχιστες που έχει δεν τις περιμένεις. Πράγμα που δυστυχώς του κάνει πιστό στην πραγματικότητά μας. Και συχνά πικρά δεν χρειάζεται παραπάνω για να σημαδευτεί η ζωή ενός ανθρώπου. Καλησπέρα σας. Με μεγάλη μου χαρά σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στην απόψινή παρουσίαση του δεύτερου βιβλίου της σειράς Έγκατον και θέλω κάπου εδώ να μοιραστώ μαζί σας τη χαρά μου με τον φίλο μου Αργύρη, καθώς αυτή η σειρά βιβλίων, η κορονίδα της συγγραφικής του πορείας μέχρι τώρα, έχει πάρει πλέον σάρκα και οστά, διαγράφοντας εξαιρετική πορεία και λαμβάνει την αναγνώριση που της αξίζει και από την αγορά, με αποτέλεσμα το Έγκατον να φιγουράρει στα μεγαλύτερα βιβλιοπωλεία της χώρας και η πρωταγωνίστρια του έργου, η Ζηνοβία Μακρύ, η Ζήνα, να γίνει και γνωστή σε όλο ένα και περισσότερους λάδες της λογοτεχνίας. Ο Αργύρης είναι ένας άνθρωπος με βαθύς κοινωνικούς προβληματισμούς, έναν ήσυχο πνεύμα, ο οποίος αρέσκεται στο να μελετάει, να διαβάζει τους ανθρώπους γύρω του, να προσπαθεί να καταλάβει και να κατανοήσει τις δομές εκείνες που συγκροτούν την κοινωνία γύρω μας. Δίνει μεγάλη σημασία στις συμπεριφορές που εκδηλώνουν οι άνθρωποι σε διαφορετικές συνθήκες, σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Και πάντα τον προβληματίζει το πώς, το γιατί, σε ποιο πλαίσιο συμβαίνουν οι συμπεριφορές των ανθρώπων μέσα στην ευρύτερη δομή που ονομάζεται κοινωνία. Μου ζητήθηκε η απόψινή μου τοποθέτηση να είναι ένας σχολιασμός των κοινωνικών μηνυμάτων που μπορεί να αποκομίσει ο αναγνώστης από την επαφή του με το Έγκατον. Όπως είπα ήδη, ο Αργύρης είναι ένα άτομο με βαθιά κοινωνική ευαισθησία. Επομένως, το έργο του δεν γινόταν παρά να είναι επηρεασμένο από αυτή τη θέαση για τον κόσμο γύρω μας και ειδικότερα για τις ακραίες καταστάσεις και τα πρωτόγνωρα βήματα της εποχής μας. Ο κόσμος λοιπόν στον οποίο διαδραματίζεται το Έγκατον έχει κάτι το ειδικό για τον αναγνώστη, αλλά ταυτόχρονα κάτι εξαιρετικά ξένο. Πρόκειται για έναν προφανώς φανταστικό κόσμο, βουτυγμένο στην υπερβολή, φουτουριστικό, αλλά η επιτυχία αυτού του κόσμου είναι πως παρά τις εξώφθαλμες υπερβολές και τα φαντασιακά στοιχεία, καταφέρνει να μείνει λίγος και προσγειωμένος. Και αυτό επιτυχάνεται από το χτίσιμο των χαρακτήρων. Οι χαρακτήρες έχουν νόημα, έχουν σκοπό και παρά τα τραγουδημένα στοιχεία που τους περιβάλλουν κάποιες φορές, γίνεται εύκολα αντιληπτό στον αναγνώστη ότι οι συμπεριφορές τους στον πυρήνα τους είναι εντελώς ανθρώπινες. Όταν δομούσα την υποθέτησή μου
βιβλίο, είχα στο μυαλό μου να κάνω κάποια μικρή ανάλυση με συγκεκριμένα παραδείγματα για το πώς συγκεκριμένες συμπεριφορές θίγουν συγκεκριμένα σύγχρονα προβλήματα της κοινωνίας. Ωστόσο, αυτό δεν μπορεί να επιτευχθεί. Αν δεν κάνω κάποιο spoiler, επομένως θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο προσεκτικός γίνεται. Οι δύο βασικοί πυλώνες λοιπόν, στους οποίους βασίζεται και εκδομείται το έγκατον είναι ο στιγματισμός των κοινωνικών αδικιών και η δύναμη που έχει το οργανωμένο έγκλημα. Έχουμε λοιπόν ένα κεντρικό χαρακτήρα, τη Ζηνοβία Μακρύ, η οποία φαινομενικά είναι μια κοπέλα που τα πράγματα πάνε σχετικά καλά στη ζωή της. Τουλάχιστον αυτό θα έλεγε να ασκείται μαζί ένας άνθρωπος της διπλανής πόρτας πριν μάθει την ιστορία της. Όμως, όταν έρχονται έτσι καταστάσεις και η Ζήνα αναγκάζεται να έρθει αντιμέτωπη με τον κόσμο γύρω της και στη συνέχεια με τον εαυτό της, αρχίζουν να τίθενται ερωτήματα. Μέσα από την αλληλεπίδραση λοιπόν με τους υπόλοιπους χαρακτήρες, οπτικοποιούνται στην υπερβολή φυσικά, καταστάσεις που θα μπορούσε κάποιος στον πραγματικό κόσμο να αντιμετωπίσει. Και εκεί είναι που μια ματιά, μια καταφερόμενα κοπέλα της διπλανής πόρτας έρχεται να βρεθεί αντιμέτωπη με σκοτεινές, με ζωφερές καταστάσεις και αυτή είναι η ουσία του έγκατου. Δηλαδή, όταν βγαίνεις από τη ζωή άμεσή σου, από την ασφάλειά σου, όταν έρχεται η ώρα να εκτελέσεις την αποστολή σου, όπως έτσι είναι στο βιβλίο, και όπου αποστολή για τον αναγνώστη μπορεί να είναι η δουλειά του, κάποια δύσκολη κατάσταση που αντιμετωπίζει. Πώς θα αντιδράσει αυτά τα εμπόδια, πώς χειρίζεσαι την πίεση, πώς αντιμετωπίζεις τον κόσμο γύρω σου, πώς αντιδράσει σε εμπόδια που θέτει το ίδιο στο μυαλό και ο ίδιος ο εαυτός σου. Και όταν τελικά τεθείς αντιμέτωπος με όλα αυτά, πώς αντιδράς, από τι είσαι φτιαγμένος και το πώς είσαι φτιαγμένος, πώς προέκυψε, τι σε έκανε αυτό που είσαι. Όλα αυτά τα ερωτήματα λοιπόν γίνονται στον αναγνώστη μέσα από γραφικές περιγραφές που παρασύρουν σε έναν κόσμο φανταστικό, άγριο, υπερβολικό, απόκοσμο, αλλά ταυτόχρονα οικείο, θυμίζοντας τον αναγνώστη ότι στον πυρήνα του, σε όποιο κόσμο και αν τοποθετήσει τον άνθρωπο, πάντα θα παραμείνει άνθρωπος. Εν κατακλείδη, η επιτυχία του έγκατον δεν είναι ότι ασχολείται με το πρόβλημα της κοινωνίας. Δεν φτιάχτηκε για να εξυπηρετεί ατζέντες ή για να βάλει τύχη σε κουτάκι. Η επιτυχία είναι ότι φτιάχτηκε για να πει μια ιστορία. Την ιστορία αυτή θα την απολαύσει οποιοδήποτε λάτρης του φανταστικού. Απλά η ιστορία αυτή, επειδή πηγάζει από έναν άνθρωπο που είναι βαθιά πολιτικό, καταφέρει να γεννήσει στον αναγνώστη κοινωνικούς προβληματισμούς, ανάβοντας μια σπίθα για περαιτέρω εξερεύνηση στο πεδίο των κοινωνικών επιστημών. Το έγκατον καλεί τον αναγνώστη να χτίσει άποψη, να δημιουργήσει θέσεις αναφορικά με οτιδήποτε από το ευρύτερο κοινωνικού βίου και να έχει τη δύναμη να υπερασπιστεί αυτές τις θέσεις. Για να το κάνω λίγο πιο κατανοητό και εύληπτο, αν κοιτάξεις τον ουρανό, είναι πολύ πιθανό να ρωτηθείς για τα άστρα. Και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να αποφασίσεις αν η εξήγησή σου γι' αυτό θα είναι η αστρολογία ή η αστρονομία. Το έγκατον λοιπόν απλά σου λέει μια ιστορία, όπου οι χαρακτήρες τολμάνε να κοιτάξουν τον ουρανό. Σας ευχαριστώ πολύ. Να καλησπερίσω τους πάντες, όλους τους έχετε έρθει. Λοιπόν, θέλω να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Επειδή έχετε έρθει και πολύ καινούργοι, να το πω έτσι, που δεν έχουμε συστηθεί ποτέ. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Αργύρης Χριστομάγνος, αλλά το κανονικό μου όνομα είναι Χρήστος. Ωραία. Να το ξεκαθαρίσουμε λοιπόν. Το Αργύρης Χριστομάγνος είναι το καλλιτεχνικό ψευδόνυμο. Τώρα που έχετε έρθει και έχουμε γνωριστεί από κοντά, μπορείτε όλα να μου λέτε Χρήστο φυσικά, έτσι. Λοιπόν, καταρχήν, να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τον πατέρα μου για όλα όσα με δίδαξε, τις αρχές και τη στάση που μου έδωσε να κρατάω στη ζωή μου, να μην το βάζω ποτέ κάτω, όσα εμπόδια και αν προκύψουν και γενικότερα τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Ευχαριστώ τη μητέρα μου για όλη την αγάπη και τη στήριξη που μου έχει δώσει όλα αυτά τα χρόνια, με όλη μου την καρδιά. Να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου και κυρίως την κόρη μου. Να ευχαριστήσω τους φίλους μου από την εργασία και τους φίλους μου έξω από την εργασία, τον εκδότη μου, τον Νίκο από τις εκδόσεις Κονιδάρ και τον Αβέρκιο. Ένα χειροκρότημα, διότι όσον αφορά το έγκατον, ο αγώνας ο δικός μου είναι και ο αγώνας δικός τους. Και βεβαίως ευχαριστώ και το μαγαζί, το Μιχάλη που με φιλοξενεί και βεβαίως πάνω απ' όλα ευχαριστώ το κοινό, εσάς που έχετε έρθει και πραγματικά μέσα από την καρδιά μου με τιμάτε με την παρουσία σας.
Συγχωρήστε μου τις σημειώσεις. Δεν είναι το πλήθος που πρέπει να θυμάμαι, αλλά περισσότερο το πλήθος των όσων έχω αφαιρέσει για να μην πλατιάζω, γι' αυτό και έχω αυτό το μπούσουλα μπροστά μου. Λοιπόν, μια σύνοψη να κάνουμε λίγο της υπόθεσης για όσους ήρθαν πρώτη φορά σε παρουσίασή μου. Η Ζηνοβία Μακρύ είναι 24 χρονών, ευκατάστατη λογίστρια VIP πελατολογίου. Από τα 13 της που ορφάνεψε και από τους δύο γονείς, πάσχει από χάσματα μνήμης. Η θετή της μητέρα, Αριστέα Ανδροκλή, δόκτωρ ψυχιατρικής και παλιά φίλη του μπαμπά της, έχει αναλάβει να την θεραπεύσει. Εργαζόμενη σε ένα κέντρο ψυχικής αποκατάστασης, την έχει εντάξει σε μία εναλλακτική θεραπεία που φέρνει αποτελέσματα. Τις αποστολές, ήτι ταξίδια παιγνιώδους χαρακτήρα, στα οποία ο μετέχων οφείλει χωρίς καμία βοήθεια ή εργαλείο να εκτελέσει μία συγκεκριμένη αποστολή, έναν προκαθορισμένο σκοπό και να επιστρέψει. Η ιστορία έγκατον ξεκινάει στην αρχή μιας τέτοιας αποστολής. Όμως η Ζηνοβία παθαίνει ένα κενό μνήμης κατά τη διάρκεια της ενημέρωσης στον δρόμο για τον τόπο. Οπότε δεν ξέρει ούτε που βρίσκεται, ούτε πώς να πάει εκεί που πρέπει. Το μόνο που ξέρει είναι ο σκοπός της και αφημένη ολομόναχη δεν μπορεί να κάνει πίσω. Αυτή είναι η ιστορία. Λοιπόν, τώρα, θυμάμαι την κορυφαία ποιητική συλλογή του Μποντλέρ, «Τα άνθη του κακού». Στη Γαλλία είχε απαγορευτεί η έκδοσή της λόγω ακραίου για την εποχή περιεχομένου. Έγινε και δίκη. Το καλύτερο που κατάφερε ένας φίλος του και δικηγόρος ήταν ο όρος για να μπορέσουν τα άνθη του κακού να βγουν στην κυκλοφορία, έπρεπε ο ποιητής να δημοσιεύσει σε μια εφημερίδα ένα κείμενο σχεδόν απολογητικό που θα ανέλυε στον κόσμο συγκεκριμένους λόγους που έγραψε όσα έγραψε. Του τέστην όχι επειδή τα πίστευε, αλλά για λόγους παρεκκλίνουσας αισθητικής, επηρεασμένος από διεφθαρμένες καταστάσεις, πλην υπαρκτές. Ωραία. Ο Μποντλέρ αρνήθηκε. Ο δικηγόρος πάλεψε κι άλλο με τους δικαστές, γιατί ήταν φίλος του και τον στήριζε, και η τελική απόφαση ήταν ας εκδοθεί η συλλογή, αλλά να μπει έστω μία εισαγωγή που να εξηγεί. Ο Μποντλέρ σε αυτή την περίπτωση δέχτηκε. Και να εισαγωγή. Ο εκδότης μου ισχυρίζεται ότι θα ήταν καλό και για μένα και για εκείνον να εξηγήσω γιατί και πώς έγραψα αυτό το βιβλίο, ποιος ήταν ο σκοπός και ποια τα μέσα μου, ο στόχος και η μέθοδός μου. Αυτού του είδους η κριτική εργασία θα είχε χωρίς αμφιβολία ελπίδες να διασκεδάσει τα πνεύματα που αγαπούν την υψηλή ρητορική. Για αυτούς ίσως το γράψω αργότερα και το τυπώσω σε καμιά δεκαριά αντίτυπα. Αλλά αν εξετάσουμε πιο προσεκτικά τα πράγματα, δεν είναι φανερό ότι πρόκειται για μια άσκοπη εργασία και για τους μεν και για τους δε, αφού οι μεν γνωρίζουν και μαντεύουν, οι δε δεν θα καταλάβουν ποτέ. Φοβάμαι μήπως γελιοποιηθώ, θέλοντας να κάνω το λαό να καταλάβει ένα έργο τέχνης, και φοβάμαι ακόμα μήπως σε αυτό το πεδίο φανώ όμοιος με αυτούς τους ουτοπιστές που θέλουν με ένα διάταγμα να κάνουν με μιας όλους τους Γάλλους πλούσιους και ενάρετους. Και έπειτα η καλύτερη δικαιολογία που βρίσκω είναι ότι αυτό μου προκαλεί πλήξη και δυσαρέσκεια. Οδηγεί κανείς τα πλήθη στο εργαστήρι της ράφτρας ή του διακοσμητή ή στο καμαρίνι του ηθοποιού. Δείχνει κανείς στο κοινό που σήμερα είναι ξετρελαμένο, αύριο αδιάφορο, το μηχανισμό των τεχνασμάτων. Τους εξηγεί κανείς τις τελειοποιήσεις και τις απρόβλεπτες παραλλαγές στις πρόβες και σε ποια αναλογία το ένστικτο και η ειλικρίνεια είναι ανακατεμένα με το κοκκινάδι και τον απαραίτητο τσαρλατανισμό στο κράμα της παράστασης. Του δείχνουν τα κουρέλια, τα φιασίδια, τις τροχαλίες, τις αλυσίδες, τις καταπακτές της σκηνής, τα κουτιά του σοβά, τις διορθώσεις,
τα μουτζουρωμένα χειρόγραφα, τις βρώμικες παλέτες, με δύο λόγια όλες τις ασχήμιες που συνθέτουν το άδειτο της τέχνης. Αυτή ήταν η εισαγωγή λοιπόν του Μποντλέρ και αυτή η εισαγωγή εκφράζει και εμένα ώστε τώρα να ξεκινήσω την παρουσίαση του Έγκατον 2. Γιατί στο πρώτο είχα πει κάποιες λεπτομέρειες και πώς έγραψα και πώς εμπνεύστηκα και. Στο 2 αυτό με εμπνέει. Δεν ξέρω λοιπόν αν είναι τίμιο να μιλήσω για κάτι που το ίδιο εξορισμού μιλάει για τον εαυτό του. Μέσα εκεί είναι όλα. Το θεωρώ ζωντανό, είναι παρόν, του δίνω το λόγο. Το μόνο που μπορώ να πω από την δική μου οπτική που το δημιούργησα, ποιοτικά ως το δεύτερο της σειράς, έχει πολύ περισσότερα να πει από το πρώτο. Για τον εαυτό μου το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι είμαι φανατικός αναγνώστης από 17 ετών, γράφω από τα 22, τώρα είμαι 46. Μηνύματα από την σειρά Έγκατον σαν σύνολο, ο καθένας θα πάρει τα δικά του. Μιλώντας με φίλους, μου έκανε εντύπωση ένας που έδωσε μια οπτική του για την αισθητική του Έγκατον 1. Μου λέει, παρουσιάζει την αντινομία πρωτογονισμού τεχνολογίας. Έχει δίκιο? Δεν ξέρω. Μπορώ να το ερμηνεύσω αυτό το σχόλιο με τους δικούς μου όρους? Τι είναι πρωτογονισμός για μένα προσωπικά? 3 πράγματα μαζί, θα έλεγα πρόχειρα. Ασχήμια, ανηθικότητα και εχθρικότητα. Τα λεξικά τον ορίζουν τον πρωτογονισμό ως η προσκόλληση σε αρχαίγονες αντιλήψεις ή ο τρόπος ζωής που δεν επηρεάζεται από τον σύγχρονο πολιτισμό. Συχνά υποδηλώνει μία πρώιμη, απλοϊκή μορφή ύπαρξης και σε ορισμένες περιπτώσεις έχει μειωτική σημασία υπονοώντας έλλειψη εξέλιξης ή πολιτισμικής ανάπτυξης. Άρα, στο Έγκατον 1, και με αυτή τη λογική και με τη δική μου, κορυφαία αντίφαση είναι του πρωτογονισμού να συνυπάρχει με τεχνολογία αιχμής, της οποίας τεχνολογίας αιχμής σκοπός είναι ακριβώς αυτό, να μην είμαστε πρωτόγονοι, να εξευγενιστούμε. Τώρα, σαν ανάγνωσμα, αδέρφια, παρότι κατηγοριοποιείται στο φάντασι, θεωρώ ότι απέχει παρασάκας. Το φάντασι συνήθως μιλάμε για έναν γενικό όρο, έτσι, για έναν μέσο όρο. Συνήθως το φάντασι, τουλάχιστον αυτά που ανέφερες προηγουμένως, Τόλκιν, Μάρτιν, περιέχει μακρινά βασίλεια, ανοιχτούς κόσμους, αέρινες μυθολογικές υπάρξεις, εξωτικές μορφές, φαντασμαγορίες, έρωτες και αρκετές ανέμακτες μάχες που θυμίζουν D&D παιχνίδι. Dungeons and Dragons. Ωραία. Όλα αυτά ωραία. Δυστυχώς το Έγκατον 1 είναι κλειστοφοβικό, βγαλμένο μέσα από την αίσθηση της πρώιμης βιομηχανικής επανάστασης. Είναι φυσική ισχύς. Είναι ένας κόσμος χωρίς διπλωματία. Ομής δύναμης. Δυσκίνητο σαν μπουλντόζα στις διανοητικές μεταπτώσεις και όμοια κατεδαφιστικό και ακλόνητο σε θεσμικά θεμέλια και πυρηνικές αρχές. Είναι μία τουζίνα μαχητές, προχωράει και προχωράει, αντιμετωπίζοντας κάθε εμπόδιο κατά μέτωπο, ώσπου να φτάσει στο τέρμα, σε έναν βωμό. Στο κέντρο τους, ποιος άλλος, η Ζηνοβία Μακρύ. Κάνα time out. Ο Λάφτο έχει μάχες από τέτοιου είδους? Όχι, δεν έχει. Προχώρα. Σωστό. Έχεις δίκιο. Ο Λάμπερτ δεν έχει, όντως. Έχει όμως την απειλή μαχών. Έχει την επικρεμάμενη απειλή μαχών άλλων πλασμάτων, έτσι. Σωστή παρατήρηση. Όπως και να έχει, όπως ο Lovecraft, όπως ανέφερες τώρα, έτσι και το Έγκατον είναι για 21ο αιώνα τελείως αναχρονιστικό. Εκ πρώτης όψεως. Ωραία. Ναι. Τώρα, πέρα από το Έγκατον, πρέπει να είναι νομοτελειακό εν τέλει το γεγονός ότι όσες φορές συζητάμε με τον Νίκο και τον Αβέρκιο για το βιβλίο, καταλήγουμε να μιλάμε γενικώς για τα βιβλία και την τέχνη γενικώς. Ότι και τα δύο είναι στις μέρες μας πιο παραγωνισμένα από ποτέ.
θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις μου. Η λογοτεχνία συνίσταται από λόγο και τέχνη. Τόσο ο γραπτός λόγος, όσο και η τέχνη, πράγματα τα οποία μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο, έχουν καταστεί ήδη πολυτελείας. Όχι χρηματικά μόνο, όσο στον χρόνο μας μέσα. Θα πάρω το τώρα, που αυτό έχει κορυφωθεί λόγω της σημερινής κρίσης και της δαμόκλειου σπάθης άλλων πραγμάτων. Όσον αφορά την Ελλάδα, εδώ και 35 χρόνια δεν παράγει προϊόντα. Λειτουργεί μόνο ο τετρακτογενής τομέας. Η μόνη θέση παραγωγής που της απόμενε στον πλανήτη είναι των υπαλλήλων και της παραγωγής του πολιτισμού. Να βρίσκει λύσεις και να δίνει προοπτικές. Πώς λοιπόν θα βρει λύσεις και προοπτικές ένας λαός που δεν διαβάζει? Συσσωρευμένη γνώση υπάρχει και παραμένει ανεκμετάλλευτη. Επιτρέψτε μου να επεκταθώ επ' αυτού. Πριν μου πει κάποιος ότι όση γνώση τη χρειάζεται για τη δουλειά του ο καθένας την παίρνει μέσω αυτής και είναι αρκετό. Όχι, αν ήταν αρκετό, δεν θα έπαιρνε κανείς πρωτοβουλίες, δεν θα υπήρχαν καινοτομίες, δεν θα υπήρχε επιστημονική πρόοδος. Αλλά ας δούμε λίγο τη μεγαλύτερη εικόνα, αν δεν έχετε αντίρρηση. Στην 21η χιλιετία έγιναν αλλαγές που, κατά τη δική μου γνώμη, ο άνθρωπος ακόμα δεν είναι έτοιμος για αυτές. Από την εποχή των σπηλαίων μέχρι σήμερα, τα πράγματα που μας ανήκουν, τα αγαθά μας, είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τον προσωπικό χαρακτήρα του καθενός. Ενισχύουν την ατομικότητα, την τονώνουν και εμείς, ανατρέχοντας σε αυτά με όλες μας τις αισθήσεις, παίρνουμε κουράγιο στις δύσκολες στιγμές. Σκαλίζουμε την καρταρόμπα μας, σκαλίζουμε τη δισκοθήκη μας, τη συλλογή γραμματοσύμων, κάνουμε μερμέτια στο αμάξι μας, αναπροσαρμόζουμε τη διακόσμηση του σπιτιού, ξεσκονίζουμε τα γλυπτά πιπελό μας, ανοίγουμε τα βιβλία, τα μυρίζουμε και όλα αυτά που είναι χειροπιαστά και κλείνουν τα συναισθήματά μας. Τώρα, τα αντικείμενα αυτά, όσο προάγουν τον πολιτισμό, βεβαίως, αλλά τόσο είναι και εμπορεύσιμα προϊόντα, έτσι. Αλλά η ψηφιακή επανάσταση που για τις τηλεπικοινωνίες ξέσπασε, χρησιμοποιήθηκε για να διασυνδέσει τον κόσμο μεν, αλλά από τότε σε αυτή τη διαδικασία έχει ανηλαιώς τραβήξει την πολιτισμική σφαίρα μέσα στην εμπορική. Κάποτε είχες δωμάτια ολόκληρα και σπίτια ολόκληρα γεμάτα με έργα της διανοίας. Πού είναι οι δισκοθήκες σήμερα για τις νέες γενιές? Πού είναι οι ταινιοθήκες? Μήπως το σύστημα εμπορίου της τέχνης τα έχει κάνει όλα ψηφιακά, να μην μας ανήκουν ουσιαστικά, εξαρτημένα από το ίντερνετ, άειλα, με σκοπό να σβήσει σιγά σιγά και το προσωπικό μας χαρακτήρα, την ιδιαίτερη ατομικότητά μας? Σίγουρα πάντως το βιβλίο, παραμένοντας αυτό που ήταν πάντα, χειροπιαστό κομμάτι του εαυτού μας, κάνει την επανάσταση. Μικρή παρένθεση για το ΕΓΚΑ 1. Ακόμα βρισκόμαστε στην εποχή που η πρώτη αγορά ενός αυτοκινήτου για έναν νέο σηματοδοτεί το πέρασμα από την εφηβεία στην ενηλικίωση, στην ανάληψη ευθυνών και στην αίσθηση της προσωπικής ταυτότητας. Όλο το πρώτο αμάξι υπήρξε κομμάτι της προσωπικότητάς μας. Ο αναγνώστης αμέσως πρέπει να πονηρεύεται από την πρώτη πρόταση του βιβλίου. Έχω 3 αμάξια και μια μηχανή. Ποιος άνθρωπος με υψηλά εισοδήματα σήμερα δεν νοικιάζει και μάλιστα αμάξια πολυτελείας? Τώρα, ερχόμαστε στο ΕΓΚΑ των 2. Ας πω κάποια έστω επιγραμματικά για να μην στεναχωρήσω τον εκδότη μου και άλλους πολιτούς φίλους. Τώρα μπήκαμε για τα καλά στο ζουμί της υπόθεσης. Τώρα δεν υπάρχει, παιδιά, αίσθηση του video game, ούτε της πολεμικής βίας, ούτε της συντροφιάς. Δεν υπάρχουν επίστες, μόνο ένα δυσίωνο τοπίο στην ομίχλη. Ο μόνος σύντροφος είναι ο οδηγός. Και ο πραγματικός οδηγός εδώ είναι ο φόβος. Αν κάποιοι μου είπατε ότι το πρώτο ήταν ρεαλιστικό, ζωντανό, κινηματογραφικό κτλ., πού να δείτε τώρα? Οι αποστάσεις μέσα στην ομίχλη κρύβονται.
Δεν ξέρεις τι θα δεις στα 50 μέτρα μπροστά. Φανταστείτε να σας πηγαίνει κάποιος που ούτε πρόσωπο δεν έχει και συνεχώς απαγγέλει ένα ακατανόητο ξόρκι. Έτσι ξεκινάει. Η Ζηνοβία μακρύ στις αποστολές της, όχι όλες ακίνδυνες, αλλά ελεγχόμενου κινδύνου, παράδειγμα το bungee jumping και η ελεύθερη πτώση ή η αναρρίχηση είναι ελεγχόμενη κίνδυνη, αντιμετωπίζει και το θεατρικό στοιχείο. Τώρα, αντίπαλοι της είναι και οι ίδιοι οι δαίμονες και ο τρόμος μπροστά στο απροσδόκητο. Επίσης, μην ξεχνάμε και τις βάσιμες υποψίες που έχει ότι αυτή η αποστολή είναι σχεδιασμένη από τους από πάνω της για να βγει από τη μέση. Τώρα, ένα θέμα που θα μας απασχολήσει αργότερα στην ιστορία, σε επόμενο βιβλίο, αλλά αναφορά έμεση γίνεται σε αυτό, σε ένα σημείο που μπορεί να κολλήσουν κάποιοι, ο οδηγός, ονόματι Ρέμπους, συστήνεται ως η εμπορία του φόβου. Όχι ο έμπορος, το ίδιο το εμπόριο. Τώρα λοιπόν θέλω να ρωτήσω εσάς. Πιστεύετε ότι ο φόβος είναι εμπορεύσιμο είδος ή όχι? Είναι. Λίγο πιο δυνατά φωνάξτε. Δεν έχουμε... Αλέκο. Δεν υπάρχει κάτι περισσότερο εμπορεύσιμο από φόβο. Ωραία. Το ακούω. Άλλος να μου πει. Πουλιέται ο φόβος. Πουλιέται. Πόσοι πιστεύετε ότι πουλιέται ο φόβος σήμερα? Ωραία. Λοιπόν, ερώτηση. Θέλω να πω, όχι μόνο μέσω βιβλίων, φυσικά, αλλά μέσω ταινιών, κινηματογράφου και ένα σωρό πράγματα. Έτσι. Αν είναι εμπορεύσιμο είδος, να μου πει κάποιος, από ποιους εμπορεύεται, ποιοι εμπορεύονται τον φόβο? Κυρίως όσοι κατέχουν εξουσία. Όσοι κατέχουν εξουσία. Μάλιστα. Ωραία. Ερώτηση. Τι πιστεύετε ότι έχει μέσα του ο άνθρωπος όταν γεννιέται? Έμφυτο τον φόβο ή το θάρρος? Πείτε μου, φωνάξτε το, να σας ακούω. Το θάρρος. Μισό. Μπορείτε να σηκώσετε χέρια όσοι πιστεύετε το φόβο όσοι πιστεύετε. Ο άνθρωπος γεννιέται έχοντας το φόβο μέσα του. Ωραία. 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 Πόσοι πιστεύετε ότι ο άνθρωπος γεννιέται έχοντας μέσα του το θάρρος? Αισιόδοξη. Αυτό είναι πολύ αισιόδοξο, όντως. Ωραία. Γεννιέται κάποιος έχοντας μέσα του το θάρρος. Δηλαδή, άμα τον αφήσεις ελεύθερο, έχει το θάρρος από μέσα του παρά δεν φοβάται. Τον αφήνεις ελεύθερο. Δεν του έχεις διδάξει τίποτα, ούτε τι να φοβάται, ούτε να μην φοβάται, και έρχεται μπροστά σε ένα εμπόδιο. Να περάσει ένα πολύ μικρό γκρεμό. Θα το κάνει ή όχι? Αυτό. Γεννιέται με το θάρρος έμφυτο μέσα του ή με το φόβο? Η μανία εξερεύνησης είναι θάρρος ή είναι μανία εξερεύνησης? Να το πω έτσι. Πάμε άλλη μια φορά. Πόσοι πιστεύετε ότι γεννιέται έχοντας μέσα του το φόβο? Το πιστεύετε ακόμα, οι ίδιοι, έτσι. Ωραία. Πόσοι πιστεύετε ότι γεννιέται με το θάρρος? Πάρα πολύ αισιόδοξο. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, Μήπως βοηθάει και η άγνοια του φόβου? η άγνοια του φόβου ίσον θάρρος, δηλαδή. Ωραία. Άρα λοιπόν η άγνοια του φόβου είναι θάρρος. Δηλαδή όταν πάει ένα παιδί και πιάνει την πρίζα, σίγουρα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, αλλά δεν ξέρει τον κίνδυνο, είναι άγνοια φόβου. Άρα και είναι άλλο φόβος. Α, μπράβο. Ο φόβος είναι κάτι αρχαίο. Οκ. Και εσωτερικό. Οκ. Όπως και το θάρρος. Οκ. Η διαφορά είναι ότι το θάρρος δημιουργείται. Μέσα από το φόβο. Το φόβο τον έχει. Ωραία. Άρα λοιπόν. Αλλά δεν έχει Επειδή αναφέρθηκε το θέμα. όταν γεννιέται στη γέννηση. Υπάρχει άγνοια. Ναι, το
αυτό εκεί. Ναι. Το ότι το μωρό κλαίει σημαίνει ότι φοβάται και πονάει. Είναι ένστικτο. Τα ένστικτα υπερτερούν οτιδήποτε άλλο. Φοβάται και πονάει το μωρό και νιώμαστε και έτσι Το πεθαίνουμε. μωρό όταν κλαίει μπορεί απλά να σε φωνάζει. Για από όταν γεννιέται, δεν φωνάζει και δεν Όταν γεννιέται. Γιατί φωνάζει. Και φωνάζει πάλι από φόβο, από πόνο, από ό,τι φωνάζει η μαμά για να το προστατεύσει και αυτά τα πράγματα. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το τι υπερτερεί και τι όχι. Το θέμα είναι αυτό το προηγούμενο που είναι πολύ ωραία. Για το εμπόριο, την εμπορία. Όπου εμπορευόμαστε μόνο οτιδήποτε έχει αγοραστές. Μάλιστα. Άρα, αν ένας ισχυρός, γιατί εκεί πάμε, Ναι. αν ένας ισχυρός εμπορεύεται Το το φόβο, επικάλεπτο. σημαίνει ότι υπάρχει πρόσωπο που θα αγοράσει, θα τον αγοράσει το φόβο. Εάν είμαστε ατρόμικοι, δεν αγοράσουμε το φόβο. Ωραία. Το ζητούμενο είναι αυτό, γι' αυτό φόβος και ελπίδα είναι δηλαδή, όπου είναι τα πιο αγορεύσιμα, ας το πούμε εισαγωγικά αγαθά. Τι το θάρρος να μπορέσει. Δεν είναι φόβος και ελπίδα, αλλιώς θα υπήρχε εκκλησία θάρρος. Οι εκκλησίες, τα κόμματα, όλα αυτά, τα καθεστώτα, τα πάντα εμπορεύονται. Την ελπίδα θα πεθάνεις κάπου στον παράδεισο, στα κερμουδίντα, οι Ισλαμιστές τα ίδια δεν λένε πάω πάνω, άδεια, και το φόβο δεν κοίτα να δεις, άμα δεν κάνεις αυτό, η φωνιά σου σε φάει. Ναι, αλλά και εμείς οι ίδιοι οι γονείς δεν εκπαιδεύουμε στο φόβο τα παιδιά μας. Τα πρώτα παραμύθια που ξέρουμε. Μα δεν μιλάω μόνο για τα παραμύθια. Φάε το φαΐ σου γιατί θα σε πάρει. Ναι, συμφωνώ. Τα εκπαιδεύουμε όμως. Δεν τα τρώμητα τα παιδιά. Γιατί είναι στικτοδός, δεν θα πάνε να κάνουν τέτοιο. Θα πέσει το παιδί γιατί είναι ατσούμπαλο. Θα πάει να μαχαιρώσει γιατί επίσης παίζει. Θα πέσει γιατί δεν δοκιμάζει. Αλλά αυτό δεν είναι θάρρος. Δεν είναι θάρρος όλα να καθώς τα αδερφά του να δοκιμάζει. Γιατί νομίζω δεν παίζει. Δεν είναι θέμα θάρρος. Είπα ακραίο παράδειγμα. Δεν είναι θέμα θάρρος όταν πάμε δείξει το κρεμό. Τι πάω στο εμείς κάπετα. Θα πέσει όμως αν δεν το συγκρατήσει. Θα πέσει, βέβαια. Ναι, αυτό είναι, δεν είναι κινδύνο. Είναι άλλο πράγμα το θάρρος, άλλη είναι κινδύνο. Καταρχάς όλα είναι σχετικά. Δεν σχετικά. Σχετικά είναι, γιατί δεν υπάρχει τίποτα έμφυτο στον άνθρωπο. Είναι όλα ερωτήματα. Και όλα έχουν να κάνουν από ποια ηλικία και μετά. Όχι, καθόλου. Έχει διαμορφωθεί μια προσωπικότητα με βάση και το μικρό κόσμο και το μακρό κόσμο. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Γεννιόμαστε με συγκεκριμένα οντολογικά. Είναι δεδομένο. Το πώς εκφράζονται αυτά ή το πώς αμβλύνονται από μια κοινωνία, μια μια οικογένεια, ένα σχολείο, ένα οτιδήποτε. Είναι πληθυντικός. Γι' αυτό λέω ο μικρό κόσμο και ο μακρό κόσμο. Αλλά αυτά είναι ερωτήματα. Αλλά τα αμφιβαλάμε όλα. Είναι μετά το πώς μεγαλωθεί το περιβάλλον, όλα αυτά. Ή και ο ίδιος μας ο χαρακτήρας, δεν είναι ράκητο. Ήθος ανθρώπων δαίμων. Ενώ σχετικά με ποιες αποφάσεις. Δηλαδή, ο φόβος και το θάρρος κρίνονται με βάση την εκάστοτε συνθήκη που καλείται να ανταπεξέλθει ο άνθρωπος. Φόβος ως προς τι, θάρρος ως προς τι. Όχι, αυτό λέω είναι όλα σχετικά. Δεν λέω αυτό. Αυτά που δεν είναι σχετικά, αλλά άλλο το τι έχουμε μέσα μας, το πώς γεννιόμαστε οντολογικά. Δεν είμαστε πάπιες. Είναι άλλο η πάπια, άλλο όνει πάπια, άλλο αυτό, άλλο αυτό. Όλα γράφονται. Όχι, αυτό έρχεται μετά, αλλά ο φόβος είναι μέσα μας. Δημήτρη, θέλεις να πεις. Δεν πιστεύω ότι ο φόβος είναι μέσα μας, η αυτοσυντήρηση είναι μέσα μας. Είναι κάτι παρελθόν. Η αυτοσυντήρηση. Ναι, αν εγώ, αν ένα παιδί είναι σε μια κατάσταση που νιώσει ότι ναι, ότι χρειάζεται να αυτοσυντηρηθεί, αντιδράσει και θα εξελιχθεί διαφορετικά. Επίσης, η λέξη θάρρος πιστεύω ότι είναι μια λέξη ενήλικου. Ας πούμε, αν πω εγώ στον δρόμο γυμνή σήμερα, είναι επειδή έχω θάρρος. Το κάνει ένα παιδί, το κάνει επειδή is normal. Επειδή έχουν την ανάγκη να. Δεν έχουν τόσο πολιτισμό. Τι? Δεν έχουν τόσο πολιτισμό. Ναι, δεν έχουν πολιτισμό. Άρα η λέξη θάρρος δεν υπάρχει για μια παιδική ηλικία, πιστεύω. Είναι κάτι που εμείς δημιουργούμε. Ότι
Να απευθύνω σε όλους μια ερώτηση που μπορεί να βοηθήσει. Μιας και μιλήσαμε σχεδόν εκτενώς περί φόβου και θάρρους, είναι δυνατόν να υπάρξει φόβος χωρίς θάρρος ή θάρρος χωρίς φόβο? Ποιοι πιστεύετε το ένα ή το άλλο? Το ανέφερα και εγώ προηγουμένως, ότι το ένα είναι φυσικό στον παγκόσμιο κορυφό του άλλου, η θρησκεία, ξέρετε. Απλά εγώ νομίζω έχουμε βάλει μια λάθος βάση κατά εμέ. Ο φόβος και το θάρρος δεν είναι αντίθετες έννοιες. Η δειλία είναι αντίθετη του θάρρους έννοια. Ο φόβος είναι κάτι που υπάρχει, είτε θέλω να το πείτε αυτοσυντήρηση, υπάρχει και είναι φυσιολογικό πράγμα να υπάρχει. Και απλά η επιλογή είναι του θάρρους ή της δειλίας ή της εξυπνάδας μερικές φορές. Και φυσικά ναι, το θάρρος προϋποθέτει γνώση. Άμα δεν ξέρεις που πας, αλλά δεν μπορεί να σταραλέσεις πως να φοβάσαι. Και αυτό είναι το νόημα. Και στη φύση είναι θαραλέα τα ζώα. Ένα πουλί πετάει τη φωλιά του και φοβάται πριν το κάνει, αλλά θα το κάνει με θάρρος. Και αυτό νομίζω είναι λάθος το δίλημμα φόβος ή δειλία. Για μένα είναι φόβος ή θάρρος. Αλλά στο κομμάτι που είπατε περί εμπορίας του φόβου, εγώ πιστεύω ότι οποιοδήποτε προϊόν, υλικό ή άειλο, πάει με βάση το τι θέλει ο καταναλωτής, κρατάει μία εβδομάδα, ένα μήνα, 6 μήνες. Υπάρχει μια ολόκληρη βιομηχανία δεκαετιών, η οποία χτίζεται στο να πείσει ανθρώπους τι θέλουν. Δεν το αποφασίζει. Δηλαδή, ο φόβος πουλάει όταν κάποιος αποφασίσει ότι πουλάει, δεν το αποφασίζει το κοινό αυτό. Είναι λίγο. Είναι αυτό που είχε πει και ο Σκορτσέζε πριν λίγο καιρό, ότι ό,τι σου δίνουνε. Αν έχεις να φας μόνο ρύζι, δεν μπορείς να φας κάτι. Δηλαδή, αν κάποιος δεν καλλιεργήσει πατάτες, μπορείς να φας μόνο ρύζι. Δεν μπορείς να. Αν αποφασίσει κάποιος ότι αυτή την περίοδο θα πουλάμε τρόμο, θα καταναλώσει τρόμο. Δεν έχει πολλές επιλογές. Είναι σαν το Netflix. Δηλαδή, αν βγουν 100 ταινίες και οι 2 από αυτές βγουν στο σινεμά μόνο και άλλες 98 βγουν σε πλατφόρμα και θες να δεις ταινία, θα δεις ταινία στην τηλεόρασή σου. Δεν θα πας στο σινεμά. Δεν έχεις επιλογή. Οπότε, ακόμα και αυτό η εμπορία είναι διάθεση. Δηλαδή, εγώ μπορώ να θέλω να βλέπω μόνο κομμωδίες στη ζωή μου. Ποιος θα μου τις δώσει? Δηλαδή, κάποιοι αποφασίζουν τα προϊόντα και οτιδήποτε να φυλάει, αλλά υλικά. Σε αυτό που είπατε για τις ταινίες, πάντα το Hollywood δεν επένδυε στο φόβο. Όχι μόνο. Τι όχι μόνο. Αυτό το αντέγραψε και ο Χίτλερ. Ο Χίτλερ πήγε πριν το Hollywood. Και το γερμανικό Hollywood, επί Χίτλερ. Ξέρετε αυτό. Το μοντέρνο Hollywood αντέγραψε τους σκηνογραφιστές του Χίτλερ, όχι τον άποδο. Επένδυαν στο φόβο. Το Star Wars είναι copy-paste. Τις ανθρώπινες βάσεις. Σε αυτό επένδυαν. Και επενδύουν ακόμα. Όχι, δεν συμφωνώ εντελώς. Ο τρόμος είναι και κάτι λίγο ταμπού μέχρι πρόσφατα στον πολιτισμό μας. Δηλαδή ήταν λίγο θέμα απαγορευμένο κτλ. Ο Χίτλερ δεν επένδυε στο φόβο, επένδυε στο θαυμασμό. Δηλαδή οι κινηματογραφιστές του, που είναι μια γυναίκα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Λένε η Riefenstahl. Δεν προσπαθούσε να τρομάξει τους άλλους, προσπαθούσε να ανυψώσει τους Γερμανούς. Το Hollywood αντέγραψε την κινηματογραφίστρια του Χίτλερ και αυτό είναι το Star Wars. Η Riefenstahl. Κάτι απλό, δηλαδή μια οποιαδήποτε θέλουμε κάτι και το εμπορευόμαστε για να κερδίσουμε. Όταν εννοούμε για κοινωνικά γεγονότα περισσότερο την εμπορευματοποίηση. Με λίγα λόγια, οι θρησκείες 2.000 αυτό κάνουν, 2.000 χρόνια αυτό κάνουν, εμπορευματοποίηση. Μόνο 2.000 χρόνια. Και ποιος είναι ο αρχαίγονος φόβος? Ένας είναι ο φόβος. Ένας. Ο φόβος του θανάτου. Αυτός είναι ο φόβος. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Πάνω σε αυτόν τον φόβο βασίζονται και όλοι οι άλλοι φόβοι. Συγγνώμη. Ναι, όχι, με πρόλαβε. Εγώ ήθελα να το θέσω στη φιλοσοφική του διάσταση και να πω από τη στιγμή δεν με νοιάζει σε νεαρή ηλικία ή καλύτερα σε παιδική ηλικία. Αλλά από τη στιγμή που οριμάζει ένας άνθρωπος, το θέμα γίνεται υπαρξιακό. Δηλαδή, πάντα και στα 20 και στα 50 και στα 80 είναι ο φόβος του θανάτου. Όλα τα άλλα μέσα περιλαμβάνεται και είναι περιφερειακά, θα έλεγα.
Αυτό όμως μας συνοδεύει καταρχάς από τη στιγμή που αρχίζει την φιλοσοφία ο άνθρωπος. Τι είναι η ζωή, ποιος είναι ο σκοπός της, πού πηγαίνει, εκείνο το μεγάλο θέμα, εννοείται καταλήγουμε ως το θάνατο. Αλλά τι είναι μετά το θάνατο. Άρα υπάρχει ένας φόβος τι είναι μετά το θάνατο. Πολύ σημαντικό αυτό. Μετά το θάνατο. Επομένως, εγώ κοιτάζω αυτή την πλευρά τη φιλοσοφική του. Είναι υπαρξιακό το θέμα. Από εκεί. Δεν ξέρω. Ευχαριστώ.